Και δεν μου λες τώρα εκεί τι ποτά έπιατε. Ποτά καφέ ελληνικό έπια γιατί μ' αρέσει. Καφέ ελληνικό. Αφού μ' αρέσει. Χάθηκε να πας ένα καπουτσίνο, ρε. Και πώς θα το πιω με κλείσμα αφού δεν μ' αρέσει. Ρε παιδί μου, τη γυναίκα και γιατί την πήγες? Δεν καταλαβαίνεις. Για καφέ. Και μετά. Γι' αυτό σου λέω, ρε. Γιατί με το καπουτσίνο σου το φέρνεις πλάγια. Πώς έτσι? Ο καπουτσίνο τι έχει μέσα? Έχει καφέ, Ζάχαρη, γάλα, και κρέμα, και σαντουική και κανέλα. και πουτσίνο, ρε γάμο. Εγώ πρέπει να το πω. Ξέρεις ότι για να πάμε σε μια γυναίκα με τα πόδια αναγκαστικά θα βαδίσουμε. Ευχαριστώ. Και να σου πω και ένα άλλο επιστημονικό. Ναι, ναι. Ό,τι έχουμε εδώ μέσα μας, τα πάντα, όλα εδώ, ότι υπάρχει όλα, αυτά στο βάδισμα βγαίνουν έξω. Όλα. Άμε, και τα βλέπει η γυναίκα, καταλαβαίνει. Άμε, τι. Και φοράγα σκισμένο σόβρακο. Με τα πόδια δεν σου είπα τι πήγα. Ναι. Όπως πηγαίναν τα πόδια, ήταν το σώμα μου πάνω τους. Και είδα αυτοί ότι ήμουν τα πόδια τους. Εγώ τους. Ναι, αλλά ήταν το πρέπον. Πρόσεξε τώρα. Ας πούμε τώρα εσύ είσαι η Κέλλη. Ναι. Δες, εγώ τώρα θα έρθω με αέρα να δεις τι εντύπωση κάνει, αυτό είναι άλλο. Ρε Κέλλη! Τι έγινε ρε Κέλλη, καλά ρε! Γεια ρε Κέλλη, ήρθα! Καρφώνοντας το βλέμμα στο άπειρο, δηλαδή σαν να βλέπουμε το τίποτα. Λες και είμαστε Πασόκ, Μπαίνουμε μέσα. Μπαίνουμε. Πάμε στο μπαρ. Ποτό. Πετά. Παίρνουμε το ποτό, ούτε που το κοιτάμε, γιατί ό,τι και να είναι, άμα το πιούμε θα πεθάνουμε. Ναι. Κοίτα να δεις τώρα, ο χορός αυτός έχει την εξής ιδιομορφία. Χορεύεται με το μισό σώμα. Από πού ακριβώς? Ναι, χορεύεται από τη μέση και κάτω. Είναι μέσα, καλά. Ναι, κατάλαβες. Πουνιρέ. Ναι. Το υπόλοιπο σώμα μένει ακίνητο, αδιάφορο όπως το πρόσωπο. Η κίνηση είναι μόνο στα πόδια. Γίνονται. Και εδώ μπορεί να γίνει όλη η φιγούρα. Α, γι' αυτό δεν χύνονται τα ποτά.